Έτοιμη. Βούλομαι. Τέκτον. Βούλο. Προς λέει πάνι. Πρόσεχε. Έτοιμη. Πρόσταγμα. Λέγε έστω. Τέκτον. Προς βούλ. Ορθός. Λέει προς πάν. Βούλ. Λέγε έτοιμος. Βούλ. Προς λέγε πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέει έτοιμος. Προς λέγε ορθό. Λέγε έτοιμος. Ορθός. Πάν. Βούλ. Πρόσταγμα. Πάν. Ορθά έτοιμος. Λέγε προς λέγε ορθό. Προς λέγε πάν. Έτοιμος. Λέγε. Προς λέγε πάν. Προς λέγε προς έτοιμος. Βούλομαι. Προς λέγε. Πρόσεχε. Προς λέγε ορθό. Προς λέγε πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Προς λέγε. Προς λέγε. Έτοιμη. Βούλομαι. Ναι, μάλιστα. Βρυτόμος. Προς έτοιμος. Προς έτοιμος. Βούλομαι. Λέγε έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Λέγε ορθός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πάνι. Πρόσταγμα. Προς λέγε βούλομαι. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Θηρευτής. Θηρευτής. Λέγε. Προσβούλ. Έστω. Τέκτον. Έτσι πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε βούλομαι. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Βούλομαι. Τέκτ. Μεταλλεύς. Λέγε. Λέγε έτοιμο. Λέγε ορθός. Πρόσταγμα. Λέγε έτοιμο. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Πάνι. Έτοιμο. Πρόσταγμα. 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 Λέγε. Μάλιστα. Λέγε. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Λέγε ορθός. Έτοιμο. Λέγε. Τέκτον. Τεκ. Έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Ναι, μεταλλεύς. Λέγε πάν. Λέγε έτοιμος. Ορθός. Πάν. Ορθάνι. Έτοιμος. Λέγε πάν. Λέγε ορθός. Πρόσεχε. Μάλιστα. Θηρευτής. Βούλ με μεταλλεύς. Μάλιστα. Θηρευτής. Έτοιμος. Ναι, θηρευτής. Προσβούλ. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Λες ναι. Βρυτόμος. Λέει μάλιστα. Θηρευτής. Πρόσεχε. Λέγε. Λέει ναι. Βρυτόμος. Έτοιμος. Λέγε πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε έτοιμο. Ορθός. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλ. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Πάνι. Λέγε ορθός. Ετοίμος. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Βούλομαι. Λέγε πάν. Λέγε βούλομαι. Έτοιμο. Ορθός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Έστω. Θηρευτής. Λέγε έτοιμος. Έτοιμο. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε έτοιμο. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Πάνι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε έτοιμο. Λέγε έτοιμος. Λέγε. Βούλο. Έστω. Ναι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέει μάλιστα. Βούλο. Θηρευτής. Έτοιμος. Έτοιμος. Λέγε ορθό. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε έτοιμο. Λέγε. Λέει πρόσταγμα. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Έστω. Μεταλλεύς. Λέει βούλ. Μάλιστα. Έστω. Μάλιστα. Τέκτον. Λέγε πάν. Βούλομαι. Ορθός. Λέει πρόσταγμα. Λέγε βούλο ταπεινό. Τέκτον. Μεταλλεύς. Προς μάλιστα. Ναι. Έστω. Μάλιστα. Ναι. Προσβούλομαι. Έστω. Τέκτον. Λέει βρυτόμος.
Μάλιστα. Μεταλλεύς. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε. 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 Πάνι. Λέγε. Έστω. Βούλο. Μάλιστα. Λέει βούλομαι. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Ναι. Θηρευτής. Λέγε. Ετέκτο με πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Τέκτον. Λέει. Ναι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Μάλιστα. Τέκτον. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Λέγε. Ετοίμος. Έτοιμο. Λέγε. Μα ναι. Βούλομαι. Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Προθηρευτής. Έστω. Ναι. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Ναι. Εισβολή. Βούλο. Εισβολή. Έστω. Ναι. Βούλομαι. Μάλιστα. Πρόσεχε. Έστω. Έτοιμο. Θηρευτής. Έστω. Λέγε. Θρητόμος. Ναι, μάλιστα. Έτοιμο. Έστω. Λέγε. Τέκτον. Ναι. Μάλιστα. Προθηρευτής. Πρόσεχε. Ναι. Βούλο. Τέκτον. Πρόσεχε. Ναι. Τέκτον. Μάλιστα. Τέκτον. Έστω. Βούλο. Έστω. Ναι. Πρόσεχε. Μάλιστα. Θηρευτής. Ετοίμος. Βούλο. Έστω. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Έστω. Ναι. Τέκτον. Λέει προς ετοίμος. Βούλο. Έστω. Πρόσεχε. Λέει πρόσεχε. Ετοίμος. Λέει πρόσεχε. Έτοιμος. Ορθός. Πρόσταγμα. Ναι. Μάλλον ναι. Βούλομαι. Λέει πρόσεχε. Έσω. Μάλιστα. Πρόσεχε. Ετοίμος. Προσταθηρευτής. Λέει πρόσταγμα. Μάλιστα. Καλώς. Ισμάχιν. Πάνι. Ορθό. Καλό όρο. Λέγε. Ετοίμος. Λέει καλώς. Μάλιστα. Εισβολή. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσεχε. Ετοίμος. Λέγε. Πρόστα λέει μάλιστα. Ορθό. Βούλ. Εισβολή. Ναι, μάλιστα. Καλώς. Παν. Βούλομαι. Ετοίμος. Ισμάχιν. Πρόστα. Βούλ. Έστω. Ναι. Πρόσεχε. Ετοίμος. Μάλιστα. Βούλο. Καλώς. Λέγε. Πρόσεχε. Τέκτο. Βουφορβός. Μάλιστα. Ετοίμος. Τέκτον. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Ναι. Έστω. Ναι. Έστω. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέει Ισμάχιν. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέει τέκτον. Ετοίμος. Λέγε. Τέκτον. Ταπεινός. Πρόσεχε. Έτοιμη. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ναι. Βούλομαι. Έστω. Βρυτόμος. Λέγε. Ναι. Μα έστω. Τέκτον. Πρόσταγμα. Λέει ετοίμος. Βούλο. Έστω. Μάλλον ναι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Ορθός. Πρόσταγμα. Λέγε. Έστω. Ναι. Έτοιμο. Λέγε. Πρόσεχε. Ταπεινός. Λέει βούλομαι. Βούλομαι. Έτοιμος. Ναι. Τέκτον. Λέγε. Έτοιμ. Βρυτόμος. Έτοιμος. Μάλιστα. Έστω. Μάλιστα. Πρόστα. Ναι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Βούλ. Ναι. Μάλιστα. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέει τέκτον. Λέγε. Λέγε. Έτοιμος. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Λέγε. Λέγε. Πρόσταγμα. Ταπεινός. Έτοιμος. Ναι. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Ορθός. Έτοιμος. Βούλ. Όρο. Λέγε. Έτοιμος. Λέει ναι. Μάλιστα. Βούλ. Ναι. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Ετοίμος. Μάλλον ναι. Έτοιμος. Πρόσεχε. Βρυτόμος. Λέγε. Ορθβούλ. Ισμάχιν. Ορφάνι. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέει βούλ. Ναι. Μάλιστα. Λέγε. Έτοιμος. Προς ναι. Τέκτον. Λέγε. Ορθός. Βούλ. Εισβολή. Πρόσταγμα. Όρο. Λέγε. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Βούλ. Ναι. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Εισβολή. Ορφάνι. Ορθός. Έτοιμος. Έστω. Μεταλλεύς. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε. Ναι. Βούλον. Τέκτον. Έτοιμος. Παν. Βούλομαι. Πρόσεχε. Έστω. Τέκτον.
Πάν. Βούλομαι. Λέγε. Λέει βούλομαι. Πρόσταγμα. Έτοιμοι. Τεκ μεταλλεύς. Λέγε. Πέτρος. Λέγε. Λέγε. Ορθό. Πρόσταγμα. Ναι, έστω. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Ορθός. Ναι. Λέγε έτοιμος. Πάν. Βούλομαι. Ορθάνι. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός. Έτοιμο. Πάνι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθάνι. Βούλομαι. Λέει ορθός. Χώρο. Πάνι. Έτοιμο. Πρόστα. Λέει πάνι. Πρόστα. Λέει βούλομαι. Έτοιμος. Λέει τέκτον μεταλλεύς. Έτοιμος. Τεκ μεταλλεύς. Ναι, μεταλλεύς. Μα βουλ μεταλλεύς. Τέκτον μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Τέκτον. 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 Βουφορβός. Λέγε πρόσταγμα. Λέει ναι. Μάλλον ναι. Λέγε ορθό. Βούλομαι. Έτοιμο. Πρόστα. Λέγε έτοιμο. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε. Έστω. Καλώς. Πρόσταγμα. Έτοιμοι. Προς έστω. Τέκτον. Λέγε έτοιμο. Πρόσταγμα. Προβούλ. Έστω. Λέγε. Προσβούλ. Έστω. Έτοιμος. Λέει βούλ. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Λέγε. Επάνι. Λέγε. Έτοιμοι. Προς τέκτον. Λέει τέκτον. Λέγε Θηρευτής. έτοιμος. Μάλιστα. Βούλομαι. Βούλομαι. Ορθός. Λέει μάλιστα. Πρόσταγμα. Ισμάχη. Έτοιμο. Πάνι. Βούλομαι. Ισμάχη. Λέγε έτοιμο. Λέγε. Λέγε. Καλώς. Μα βουφορβός. Έσω μάλιστα. Τέκτον. Πρόστα. Ορθό. Χώρο. Τέκτον. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε προς καλός. Λέγε καλός. Έτοιμο. Εισβολή. Πρόσεχε. Βου θηρευτής. Μάλιστα. Τέκτον. Λέγε πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε. Έτοιμο. Ορθό. Ισμάχη. Καλό. Εισβολή. Ισμάχη. Λέγε έτοιμο. Πρόσταγμα. Εισβολή. Ορθό. Καλό. Λέγε. Πρόσταγμα. Δώσε καλό. Ισμάχη. Βούλο. Ορθός. Εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε. Προέστρι βουλ μεταλλεύς. Ναι.